Να πάμε στα Χανιά, να πάμε στην παραδοσιακή στράτα, σε αυτό τον εξαιρετικό και πολύ δημοφιλή θεσμό που καθιερώθηκε και επιστρέφει στις 20 Ιουνίου στο ενετικό λιμάνι των Χανίων με παραδοσιακούς χορούς και καλλιτέχνες και τοπικά εδέσματα και γενικά ένα κλίμα και ένα σκηνικό το οποίο παραπέμπει στον πολιτισμό της Κρήτης και κατά κάποιο τρόπο αποτελεί και την καλύτερη δυνατή διαφήμιση για το νησί ολόκληρο. Πάμε να συναντήσουμε την κυρία Στέλλα Αγιασμενάκη, την πρόεδρο του Λαογραφικού Ομίλου Χανίων, Γιάννης Αγιασμενάκης. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα σας από τα όμορφα Χανιά. Καλησπέρα σας από την αίθουσα του Λαογραφικού Ομίλου Χανίων, εδώ που χορεύουμε κρητικούς παραδοσιακούς χορούς και τώρα κάνουμε ένα πολύ ωραίο διάλειμμα για να μιλήσουμε μαζί σας για μία ακόμα φορά για την παραδοσιακή στράτα. Ευχαριστούμε θερμά. Αυτό το όμορφο γεγονός. Ένας θεσμός, ένα ευχάριστο πολιτιστικό γεγονός που επιστρέφει και επίσημα. Πράγματι, για άλλη μία χρονιά λοιπόν, μία ωραία πρωτοβουλία και ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία της ΚΕΠΕΔΗ ΚΑΜ και του Δήμου Χανίων. Ξεκινάμε την Τρίτη, όλοι οι συλλόγοι μαζί κατεβαίνουμε στο ενετικό λιμάνι με λύρες, βιολιά, λαούτα για να αναβιώσουμε, να κάνουμε ξανά την παραδοσιακή στράτα. Είναι η έναρξη λοιπόν την Τρίτη αυτή 20 Ιουνίου σε αυτό το πολύ όμορφο γεγονός, μια πολύ ωραία πρωτοβουλία που είχε γίνει και πέρυσι εδώ στην καρδιά των Χανίων, στο Βενετσιάνικο λιμάνι, όλοι οι συλλόγοι να κατεβαίνουμε και να παρουσιάζουμε την κρητική μας παράδοση στην καρδιά της πόλης μας, στο λιμάνι μας. Ο βασικός στόχος ποιος είναι? Ο βασικός στόχος είναι ένας νομίζω. Είναι αυτό που ουσιαστικά προσπαθούμε να κάνουμε όλοι μας. Να προωθήσουμε, να διαδώσουμε και να διασώσουμε τα έθιμά μας. Τα ήθη και τα έθιμά μας. Το ριζίτικο τραγούδι, τη μουσική, το χορό, την παρέα, γιατί είναι μια παρέα που ξεκινάει από τη μία μεριά του λιμανιού μέχρι τη Μητρόπολη και χορεύοντας και τραγουδώντας κάνουμε μια ωραία αποσφαιρίδα. Νομίζω ότι αυτός είναι ο κύριος στόχος όλων, η διάδοση της κρητικής παράδοσης. Αναφορικά τώρα με το πρόγραμμα της παραδοσιακής στράτας, κάθε πότε θα έχουμε αυτά τα περάσματα, αυτές τις βόλτες? Κάθε Τρίτη θα επαναλαμβάνεται, κάθε Τρίτη θα υπάρχει παραδοσιακή στράτα και διαφορετικός σύλλογος κάθε φορά θα παρουσιάζει ό,τι έχει να παρουσιάσει, ό,τι έχει σχεδιάσει. Όσον αφορά τη δική μας συμμετοχή, εμείς θα παρουσιάσουμε, θα κάνουμε μια αναβίωση του κρητικού γάμου, όπως είχαμε κάνει και πέρυσι, πιο εμπλουτισμένο αυτή τη φορά και με περισσότερα στοιχεία λαογραφικά. Και θα κάνουμε και το Σεπτέμβρη την έθιμα από τον Τρίγο, που είναι και σύμφωνα με την εποχή, είναι επίκαιρα. Από την εμπειρία που έχετε μέχρι και σήμερα, τι είναι αυτό το οποίο αρέσει περισσότερο, όχι στους ντόπιους, στους ξένους που σας παρακολουθούν, τι είναι αυτό το οποίο προκαλεί εντύπωση, τι είναι αυτό το οποίο σας λένε? Νομίζω ότι αυτό που αποκομίζουν όλοι είναι η συμμετοχή τους σε αυτό το μεγάλο γεγονός. Είναι μία δράση κατά την οποία τόσο οι επισκέπτες όσο και οι ντόπιοι μπορούν να πάρουν μέρος αυτή. Να μπουν μέσα σε αυτό το μπούγιο, μέσα σε αυτό το σύνολο, στους χορευτές και στους μουσικούς και να πάρουν μέρος στην παραδοσιακή στράτα. Αυτό νομίζω ότι είναι αυτό που τους εξιτάρει και αυτό που πραγματικά τους αρέσει πιο πολύ, ότι παίρνουν μέρος σε αυτό. Και μην ξεχνάμε ότι είναι ένα γεγονός το οποίο έχει κρητικά όργανα, έχει παραδοσιακές ενδυμασίες, χρώματα, αρώματα κρητικά. Επομένως, νομίζω ότι αυτό εντυπωσιάζει τόσο τους επισκέπτες, όσο και εμάς τους ντόπιους. Γιατί και εμείς το ευχαριστιόμαστε πάρα πολύ αυτό. Οι νέοι συμμετέχουν, τα νέα παιδιά συμμετέχουν, φυσικά. Τους αρέσει? Αλίμονο, αλίμονο. Είναι μια δράση στην οποία συμμετέχουν από 2-3 χρονών παιδάκια. Θα τα δείτε εντυμένα με παραδοσιακές φορεσιές, μέχρι μεγάλοι άνθρωποι που αποτελούν τις ριζίτικες παρέες. Περαστικοί, βέβαια, είναι για όλες τις ηλικίες. Είναι μια ανεπανάληπτη εμπειρία. Σας καλούμε να έρθετε να το δείτε. Με πολύ μεγάλη χαρά να συμμετέχουμε κιόλας. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Έχετε καταστήσει την συγκεκριμένη πρωτοβουλία θεσμό. Δεν ξέρω αν αρχικά το περιμένατε, δηλαδή αν έχουν επαληθευτεί οι αρχικές σας προσδοκίες, αν ξεπεράσατε και σπάσατε τον πύχη των προσδοκιών. Εγώ είμαι σίγουρος ότι δεν το περιμένατε σε αυτή την έκταση. Και με πολύ μεγάλη χαρά να τα ξαναπούμε και μετά την επόμενη Τρίτη που θα έχετε την επίσημη πρώτη.
Βεβαίως, βεβαίως, και να τα ξαναπούμε και να δούμε και πώς ήταν τις εμπειρίες. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ θερμά. Σας περιμένουμε εδώ στα Χανιά. Με πολύ μεγάλη χαρά. Καλό απόγευμα. Ευχαριστώ.